Το 1981 ο Παναθηναϊκός μπαίνει στην κορυφαία εξάδα της Ευρώπης με ύψιστο σημείο της πορείας τον αγώνα με την CSKA στον τάφο του Ινδού που πέρασε στο θρύλο για την ψυχραιμία του Απόστολου Κόντου, αλλά και για το σουρεαλιστικό ερώτημα που διατύπωσε ένας παίκτης των Σοβιετικών γύρω από την πραγματική διάρκεια ενός δευτερολέπτου στην Ελλάδα. Το παιχνίδι όμως δεν έχει λήξει, έχει απομείνει ένα δευτερόλεπτο. Ο Κόντος κερδίζει φάουλ από τον Μπελέσκιν, τον άπειρο νεαρό Μπελέσκιν σε 0 χρόνο, και έτσι έχει τη δυνατότητα να εκτελέσει 2 σουτ. Αλλά όμως σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πούμε ότι υπήρξε μια αναμφισβήτητη ολιγορία από την πλευρά της γραμματείας, όταν μετά το δεύτερο άστοχο σουτ των Σοβιετικών η μπάλα χτύπησε στο σουβάνι, εν συνεχεία χτύπησε στο χέρι ενός παίκτη και κύλησε προς τα έξω. Μέσα σε όλο αυτό το διάστημα που ο χρόνος έπρεπε να μετρήσει, δεν μέτρησε. Έτσι, αντί το χρονόμετρο να μηδενιστεί, συνέχισε να δείχνει ένα δευτερόλεπτο. Έκανα τότε ασυναίσθητα μια υπέρβαση η οποία ήταν φοβερή για τα ελληνικά δεδομένα. Ξέρεις, να παίζει μια ελληνική ομάδα εντός έδρας με μια ξένη, με τη ρωσική, να διεκδικεί ας πούμε την πρόκριση επίσης όρις και να βγαίνει ο σχολιαστής και να λέει σταμάτησαν τα χρονόμετρα. Η μπάλα από το χέρι ενός παίκτη κύλησε out. Ο Κόντος ευστόχησε στο πρώτο σουτ, απομένει άλλο ένα, είναι 86-83, 3 πόντοι διαφορά όσους είχε κερδίσει και η CSKA στη Μόσχα, και 87-83 ο Παναθηναϊκός με 4 πόντους διαφορά εξουδετερώνει το αβαντάζ της CSKA και αποκτά τις μεγαλύτερες πιθανότητες για πρόκριση στην τελική φάση του κυπέλλου πρωταθλητριών ομάδων Ευρώπης.